είσαι φίλε και ευχαριστώ, έτσι. Καληνύχτα. Όλοι γαϊδούρια είσαστε ίδιοι. Μα δεν πρέπει τέλος πάντων ένας άνθρωπος να με καταλάβει εμένα απόψε. Θα αυτοκτονήσω. Άντε ρε κορίτσι μου, είναι ώρα που κλείνουμε. Αυτοκτονείς αλλού, μπρος, έξω από το μαγαζί. Ταξί! Ταξί! Εσύ είσαι! Είδες που ξαναβρεθήκαμε! Βρήκα 500 άρικο! Ευχαριστώ! Θα με πας... Πού πας? Θα πάω στο σπίτι μου! Δεν έφυγε αυτός! Τι κατεμιά ήταν! Τι είναι αυτό το πράγμα! Ωραία! Πώς θα πάω τώρα στο σπίτι μου? Είναι το στόπ! Τι είναι αυτό το πράγμα! Ποια τυχαία είναι αυτή! Τι συμβαίνει ρε παλικάρι? Με συγχωρείτε φίλε, μήπως μπορείτε να με πετάξει στο σπίτι μου? Πού μένεις? Στο Πακράτη. Α, λυπάμαι, εγώ πάω ανάποδα, πάω στα Πατήσια. Όπο, τι έπαθα. Δεν μου λες, μήπως σου βρίσκεται κανένα 500άρικο? Και εσύ άφρακος είσαι, δεν είσαι ο πρώτος καημένε. Πάντως για ένα 500άρικο δίνω και την ψυχή μου. Κάτι κάνω την ψυχή σου καημένε, εγώ το κουστούμάκι σου θέλω, το πουλάς. Το πουλάω. Τι είσαι εσύ? Παλιατζής. Παλιατζής. Και άμα στο πουλήσω πώς θα πάω στο σπίτι μου, γυμνός? Θα τα τροχοποιήσω εγώ μωρό ρε, σε νοιάζει εσένα μωρέ. Έλα, πάω στο σπίτι και θα σου δώσω ένα άλλο να φορέσεις. Δεν μου λες τι μάρκα είναι? Το σακάκι και το παντελόνι είναι Pierre Cardin. Μην το βλέπεις έτσι, δεν το έχω πάει σε καθαριστήριο. Λοιπόν, είσαι για ένα 500άρικο. 500άρικο για το κουστούμι, δεν είμαστε καλά. Σου διαφέρει? Δεν ενδιαφέρει, πώς? Σάκο το ανέβα κάτω να βάλω μπροστά, περίμενε. Να κατέβω εγώ, ρε μην βιάζεσαι, να βάλω μπροστά πρώτα. Περίμενε. Α, θα πέσουμε κάτω βιαστικός. Έλα, βάλε μπρος. Περίμενε και μην κάνεις έτσι. Ξέρεις από Βέσπα? Θα ξέρω λέει. Την καβαλά 25 χρόνια τη βεσκούλα μου. Έτοιμος. Μη φοβάστε, πάμε. Αυτό το κουστούμι μοιάζει με το δικό μου. Αυτό που δεν θέλει η γυναίκα μου να φοράω. Αμάν, η τρελή του εστιατορίου. Καλέ, αυτή θέλει να αυτοκτονήσει. Καλέ, τι πρέπει να κάνεις εκεί, τι να κάνω? Άσε με, θέλω να αυτοκτονήσω. Θέλω να βάλω τέρμα στη ζωή μου, δεν αντέχω άλλο. Άσε με και δεν περνάει και τρέλο. Τι ατυχία είναι αυτή? Άσε με, θέλω. Τι να σε πεις να κάνεις, τρελάθηκες να αυτοκτονήσεις? Ναι. Δεν πεθάνω τώρα, να. Καλέ, για ένα άντρα κάνεις έτσι, τόσοι άντρες υπάρχουν στον κόσμο. Ναι, αλλά λέει πως με μοιάζει σαν τους άλλους. Εδώ, πού είναι το σπίτι σου? Εδώ πιο κάτω. Άντε πήγαινε στο σπίτι σου, κοριτσάκι μου, να κοιμηθείς. Το πρωί το ξανασκέφτεσαι. Άντε, Όχι, δεν τέτοιες. Άμα φύγεις θα αυτοκτονήσω τώρα. Άσε με. Δεν μπορείς. Το σπίτι σου πού είναι? Εδώ πιο κάτω. Θα σε πάω στο σπίτι σου. Ναι. Άντε, άντε γιατί να σου καμιά σφαλιά να σε ρίξω. Άντε στο σπίτι. Θα σε βάλω στο κρεβάτι σου και θα φύγω, έτσι δεν θα κάτσει πολύ. Έχω κι εγώ τα προβλήματά μου. Δεν έπρεπε να με γλιτώσεις. Τώρα πες μου πώς θα σε συγχωρήσω τον Αλέκο. Μα καλά ποιος είχε ανάψει τα φώτα? Αλέκο. Γύρισες. Αγάπη μου, γύρισες. Θα τρελαθώ. Ήρθα, αλλά θα ξαναφύγω. Λεφτά ήρθα να πάρω. Αυτός είναι ο Αλέκος. Αυτός. Έχεις να μου ρίξεις κάνα χιλιαρικάκι γιατί ξέμεινα? Για τον κύριο πήγες να αυτοκτονήσεις? Γι' αυτόν. Είσαι καλά? Μα αφού τον αγαπάω. Αυτόν? Ναι. Άντε ρε παιδάκι μου, και έχω και δουλειά. Τι, θα ξαναφύγεις? Μάλλον. Αχ, όχι, μην το κάνεις αυτό. Σε παρακαλώ, δεν θα το αντέξω. Έχω μια εβδομάδα να σε δω. Δεν γίνεται ρε παιδάκι μου, αφού εκπέμπω αλλού εγώ τώρα. Θα αυτοκτονήσω κι εγώ. Ρε παιδιά, αποφασίστε, άντε να πάω κι εγώ στο σπίτι μου γιατί βιάζομαι. Τι θέλει ο κύριος? Ο κύριος με έφερε στο σπίτι. Μπα, γιατί δεν μπορούσες να έρθεις από μόνη σου? Ρε φίλε, πάρ' να ησυχάσω κι εγώ. Τουλάχιστον να αυτοκτονείς στα χέρια σου, να μην έχω και τύψεις. Τι μίγα κάνεις? Ρε Σιμάγκα, είσαι θρυλός.
Θρύλος. Ολυμπιακάρα, ρε. Όχι ρε. Τότε γιατί ανακατεύεσαι τα οικογενειακά μου, Κύριε Αλέκο, σας παρακαλώ πολύ, γιατί θυμώνετε? Αλέκο, ο κύριος με γλίτωσε από την αυτοκτονία. Σε γλίτωσε από την αυτοκτονία και με ρώτησε εμένα αν ήθελα να σε γλιτώσει. Με συγχωρείς κύριε Αλέκο, μου έκανα λάθος, άλλη φορά δεν θα το ξανακάνω. Εντάξει. Για πρώτη φορά σε συγχωρώ. Αλλά κοίτα μη σε ξαναπετύχω μπροστά μου γιατί θα σε λιώσω. Με συγχωρείς, Μπορώ να φεύγω τώρα. Σπάσε. Όχι σπάσε, πρόσεξε πώς μου μιλάς, έτσι. Ρε σπάσε από εδώ μέσα με εκείνη της κακομοίρας. Δεν έγινε της κακομοίρας, κοίταξε. Έχω κι εγώ σήμερα τα νεύρα, πάτε μη... Α, μου φαίνεται πως απόψε δεν θα μου γλιτώσεις. Θα σε λιώσω, ρε. Αλέκο, λυπήστο, σε παρακαλώ. Λυπήσουνε. Σ' αφήσει το ξύλο, ρε. Αχ, λυπήστο, μη άφησε το. Θα σε λιώσω, ρε. Αλέκο, μη. Βοήθεια. Σε παρακαλώ, σταμάτα να βαράς, δεν αντέχω άλλο. Ξαναθείς μόνη της, ρε. Όχι, στορκίζομαι. Θα της ξαναπάρει... Θα της ξαναπάρεις λεφτά, ρε. Όχι, ποτέ. Κοίτα να δεις, ρε, και δεν σου φαινότανε.